Βασίλη, στάσου! Συνέντευξη! Πάτε παραλία. Πάμε για κατάδυση. Να έρθω μαζί να τα πούμε 5 λεπτάκια πριν. Βασίλη, πες μου 2 λόγια για το βυθό της Κύρου. Ο βυθός της Κύρου παρουσιάζει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον με πολλές αναλλαγές. Ναυάγια, θαλάσσιες σπηλιές και ύφαλοι που σφίζουν από ζωή προσφέρουν πολλές επιλογές για κατάδυση. Από την νότια πλευρά έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από θέμα ναυαγίων. Επίσης τις νησίδες Διαβατές, έχει 2 ναυάγια πάρα πολύ κοντά το ένα με το άλλο. Και επίσης υπάρχουν και πολλά ανεξερεύνητα. Υπάρχει καταδυτικός τουρισμός στο νησί. Παραδοσιακά οι Γερμανοί και οι Βρετανοί είναι οι χώρες προέλευσης του καταδυτικού τουρισμού. Είμαστε βέβαια πολύ χαρούμενοι γιατί και οι Έλληνες πλέον ταξιδεύουν στις Κύρινες του την κατάδυση. Για τους ερασιτέχνες της κατάδυσης, πώς κοστίζει μια βόλτα που θα κρατήσει μια ώρα? Με 60 ευρώ μπορεί να δοκιμάσει κάποιος κατάδυση. Μιλάμε για ένα 3ωρο πρόγραμμα που έχει θεωρία και κατάδυση. Η μία ώρα είναι κατάδυση από 50 λεπτά μέχρι μία ώρα. Μιλάμε για την ασφάλεια, μιλάμε για τα πράγματα που πρόκειται να κάνουμε και φυσικά περιλαμβάνεται και όλος ο εξοπλισμός. Και μπορεί να επιλέξει κάποιος να κάνει συγκεκριμένη τύπου κατάδυση, δηλαδή να κάνει φωτογραφία, όπως είπες, με εντυπωσιάζει αυτό. Η φωτογραφία είναι, αν θέλει κάποιος να κολλήσει με την κατάδυση, απλά δώσει μια κάμερα. Και μπορεί να πηγαίνει στο ίδιο μέρος κάθε μέρα και να βλέπει διαφορετικά εντελώς πράγματα. Είναι εκπληκτικό. Σε ποιες ηλικίες απευθύνεται η κατάδυση? Η κατάδυση ξεκινάει από 8. Από 8 ετών με τον ανάλογο εξοπλισμό για παιδιά. Μπορεί να κάνει κάποιος και μάλιστα με επιστοποίηση. Σε κατάδυσή σου έχεις δει κάτι περίεργο εδώ στη Σκύρο? Έτσι κι αλλιώς, το να αναπνέεις υποβρυχίως είναι περίεργο. Και η αίσθηση της αιώρησης επίσης. Είναι κάτι μοναδικό που δεν υπάρχει σε άλλο σπορ. Αλλά αν θέλω να ξεχωρίσω κάτι, είναι η κατάδυση ναυάγια. Και στη Σκύρο εκτός από τα ναυάγια έχει και τα βυθισμένα μεταλλεία. Που ουσιαστικά λένε πράγματα για το νησί. Δηλαδή βαγονάκια και ρόδες από τα βαγονάκια και κομμάτια της γέφυρας στην Ατσίτσα συγκεκριμένα που λειτουργούσαν παλιά μεταλλεία τα οποία πλέον είναι βυθισμένα. Και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο αξιοθέατο για εμάς γιατί ζωντανεύει η ιστορία του τόπου. Καλή βόλτα να ευχηθώ. Ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστώ. Γεια χαρά, παιδιά. Καλά να περάσετε στο βυθό. Βασίλη, στάσου. Μίγδαλα.